Πού είναι? Φάτσα, φάτσα, φάτσα. Έλα εδώ, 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 εδώ. Εδώ, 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 εδώ. Εδώ, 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 εδώ. Πού είναι τα παιδάκια μου, μωρέ? Πού είναι, μωρέ, τα παιδάκια μου, μωρέ? Πού είναι, μωρέ? Πού είναι, μωρέ? Φάτσα, φάτσα. Έλα, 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 έλα. Έλα, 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 έλα. Πού είσαι εσύ, ρε? Εσύ, μούτρο? Έλα εδώ, έλα εδώ, αγάπη μου. Έλα, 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 έλα. Που παίζει και αυτό, παίζει και αυτό. Μπράβο το παιδάκι μου. Γιατί κρύβεσαι πάλι? Φάτσα, φάτσα. Έλα, έλα, αγάπη μου. Έλα, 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 έλα. Έλα, έλα. Μπράβο το κορίτσι μου, μπράβο το κορίτσι μου. Μπράβο το γευρί μου. Να σε δει η μάνα σου η Όλγα να ηρεμήσει. Ναι, ναι, καλά είστε και τα δύο.